Καλώς ήρθατε στο Κατσόνης Channel. Θα συνεχίσουμε την καριέρα του Career Mode με την Crystal Palace από το FIFA 25. Το έχουμε πάρει στο FIFA 26. Είναι καινούριο το team. Θα πάμε να δούμε... Θα πάμε να φτιάξουμε λίγο το σύστημα πρώτα. Πάμε να φτιάξουμε λίγο το σύστημα. Τέσσερα, 3, 1, 2. Τέσσερα, 3, 1, 2. 4, 2. 4, 2, 3, 1, ναι. Εδώ θα πάμε. Είτε wide είτε κλειστό. Εμείς επειδή παίζουμε με τα φτερά, θα πάρουμε τον arrow. Ωραία. Θα φτιάξουμε λίγο με τους ρόλους των παιχτών. Αυτός θα παίζει half winger και τον Έζε θα τον βάλουμε κρυφό επιθετικό. Αυτή θα είναι box to box και οι δύο. Αυτός θα είναι playmaker, θα τον αλλάξουμε εδώ. Τα back θα τα κάνουμε full back, να παίζουμε όλη την πλευρά. Η άμυνα είναι εντάξει. Να κάνουμε τις αλλαγές. Θα έρθει ο Έζε, θα έρθει ο Καμάντα εδώ. Είμαστε έτοιμοι, πάμε να δούμε για μεταγραφές. Θέλουμε γρήγορους παίκτες, είναι αλήθεια. Γρήγορους και νέους. Να τον κάνουμε ένας υποψήφιος. Τον βάλουμε στις shortlist και θα στείλουμε το scout εκεί. Μπορούμε να φέρουμε τον Γκάρμι. Μπορούμε να φέρουμε το Κουλιεράκι.
φέρουμε το γκουλιεράκι. Και θα δούμε και για το μαύρο πάνω. Σίγουρα θα φέρουμε κάποιους Έλληνες. Και θα κοιτάξουμε και για Κωνσταντέλια. Όπως να κοιτάξουμε και για τον Κωστούλα. Και θα δούμε για τον Άνταμς της Σεβίλης. Τον Άγκορ Άνταμς. Αυτούς προς το παρόν. Πείτε μου κι εσείς ποιους θα κρατούσατε και ποιους θα διώχνατε από την ομάδα. Ο Ματέτα είναι θηρίο μπροστά, δεν μπορείς να τον βάλεις. Μπορεί να παίξει συνδυαστικά με έναν δεύτερο επιθετικό, θα είναι λίγο πιο γρήγορος. Καμάτα, Έζε, Σάρ, είναι καλή τριάδα μπροστά, επιθετική. Ίσως τα αμυντικά χαφ να θέλουν μια ανανέωση. Και στην άμυνα. Βέβαια το ρόστερ είναι γεμάτο, αλλά οι μεταγραφές σίγουρα θα μας αναβαθμίσουν επίπεδο. Σίγουρα θα αναβαθμίσουν το επίπεδο της ομάδας και του ρόστερ. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε με το παιχνίδι, να ξεκινήσουμε τη σεζόν. Το πρώτο παιχνίδι για αυτή τη σεζόν είναι το Community Shield απέναντι στη Liverpool, η οποία πήρε το πρωτάθλημα πέρσι, εμείς πήραμε το κύπελλο, οπότε θα παίξουμε το Community Shield. Ο αγώνας είναι σε 6 μέρες. 2. Έφτασε η μέρα του αγώνα σχεδόν. Πάμε στην προσφορά για τον Μουνιώθ. Swap deal, για να δούμε τον παίχτη που προτείνει. Ίδια ηλικία πάνω κάτω, ίδια θέση. Ίσως μπορούμε να τον ανταλλάξουμε. 81. Πάμε να δούμε λίγο τα στατιστικά του Μουνιώθ. Να δούμε αν μας συμφέρει να τον ανταλλάξουμε. Ίσως να είναι λίγο καλύτερος. Στο physical 73.
Θα τον πάρουμε γιατί είναι και πιο μικρός, έστω ένα χρόνο. Δεν έχουν μεγάλη διαφορά τα στατιστικά τους. Οπότε ας το δοκιμάσουμε. Πάμε να παίξουμε το μάτς και θα το δούμε. Για να δούμε και προσφορά στην Νάπολη για τον Έζε. Για τον Έσε. 20 χρονών. Μπορούμε να τον κρατήσουμε λίγο παραπάνω, να ανεβάσουμε λίγο την αξία του. Ίσως παίξει και σε κάνα μάτς κυπέλλου. Έχει καλό overall, οπότε ας τον κρατήσουμε λίγο παραπάνω. Η ομάδα είναι έτοιμη, οπότε πάμε. Πάμε δυνατά. Να πάρουμε το πρώτο τρόπο για τη σεζόν. Η στόχη μας είναι να βγούμε στις θέσεις του Europa League και να φτάσουμε στα τελικά του κυπέλλου. Το πρώτο μάτς λοιπόν για τη σεζόν, τελικός Community Shield. Παίζουμε στο Wembley. Η Crystal Palace εναντίον της Liverpool. Μπαίνουν οι παίκτες στον αγωνιστικό χώρο. Πάμε να δούμε τις ενδεκάδες σιγά σιγά. Ματέτα το προηγούμενο μάτς στην προετοιμασία έβαλε 4 γκολ. Πάμε να δούμε σιγά σιγά τις ενδεκάδες μετά την καθιερωμένη χειροψία μεταξύ των ποδοσφαιριστών των δύο ομάδων. Εμείς κατεβαίνουμε το Henderson κάτω δοκάρια, το Γκέι με το Λακουρά στα κέντρα της άμυνας. Ο Μουνιώθ είναι στα δεξιά, με τον Μίτσελ στα αριστερά. Ο Βάρτον με τον Λέρμα είναι τα δύο αμυντικά χαφ. Καμάντα με Έζε και Σάρι τριάδα μπροστά, με το Ματέτα να είναι ο center for μας. Και η Liverpool κατεβαίνει με τον Άλισον στο τέρμα, τον Ατέ Βαν Ντάικ τα δύο αμυντικά μπακ, τα δύο αμυντικά κεντρική αμυντική. Ο Ρόμπισον αριστερά, ο Φρέιμπον δεξιά, ο Γκάρνορ τον Έντο αμυντικά χαφ. Στην τριάδα μπροστά ο Σαλάχ με τον Κάγκο και τον Βίρτς. Δεν πρόλαβα να δω το center for. Εκεί τι και λογικά θα ήταν. Σαλάχ με την μπάλα. Είναι στην επιτυχία. Ο Βίρτς ξανά με την μπάλα. Πεσάρει στον Έντο. Και αυτό στο κάτω. Ο Βίρτς, ο Σαλάχ. Ο Σαλάχ σουτάρει και λογάρει ο Henderson.
Έχει βελτιωθεί ο Χέντερσον, είναι η αλήθεια, σε σχέση με το FIFA του 25. Η μπάλα στον Καμάντα. Άλλο passing game από τη Liverpool, αυτό στην περιοχή. Θα πάρει μπάλα ο... Ξανά όμως η Liverpool, με το Βίτς, που είναι στο τρίτον και αυτός στο Σαλάχ. Και αυτός στον Έντο, ο Κέντερ τον προκάτω. Έχει μπει καλά η Liverpool. Δυσκολευόμαστε να κρατήσουμε μπάλα, είναι η αλήθεια. Αλλά με ψυχραιμία και υπομονή μπορούμε να πετύχουμε το σκοπό μας. Είναι το 1-0 για τη Liverpool με τον Γκάκπο. Ύστερα από ωραία συνεργασία των παιχτών της Liverpool. Βγήκε σχεδόν όμως με το τέρμα. Απέναντι του τερματοφύλακα. Σούταρε και έκανε το 1-0, όπως βλέπουμε εδώ. Δεν πειράζει, συνεχίζουμε με το μπροστά μας. Είναι το μάτι πολύ νωρίς ακόμα. Λίγο να κρατήσουμε την μπάλα παραπάνω για να μπορούμε να βρούμε την επίθεση. Προσπάθησε για την κεφαλιά ο Ματέτα, δεν τα κατάφερε. Ο Γκράφενμπεργκ και τον Γκάκπο. Ο Γκάκπο κουβαλάει την μπάλα. Όχι, φυσικά την κεφαλιά, αλλά ο Χέντερσον μπλοκάρει σταθερά. Και τώρα είμαστε δύσκολα εδώ. Έγινε το 0-2. Εκκητικιά και 0-2. Είναι δύσκολο μάτς. Θα δούμε πώς θα το εξέλιξουμε εδώ. Η ομάδα κάνει το 1-2. Μειώνουμε το σκορ, ξαναμπαίνουμε στο παιχνίδι. Ωραία συνεργασία των παιχτών της Crystal Palace, όπως θα δούμε και στο replay. Από τον Έζε στο Ματέτα, ο Ματέτα μια υπέροχη κάθετη πάσα στο Καμάντα, ο οποίος τελειώνει τη φάση με ένα πολύ ωραίο πλασέ. 1-2 στο 40, πολύ σημαντικό που μειώσαμε πριν το ημίχρονο. Αυτή η ομάδα έχει δείξει ότι δεν τα παρατάει, θα το παλέψει το μάτς. Φοβερή απέκριση του Έντερσον. Φοβερά τα ανακλαστικά έδειξε εδώ. Ημίχρονο 1-2. Φοβερά τα ανακλαστικά.
Δεν θα κάνουμε αλλαγές, θα πάμε έτσι και στο δεύτερο. Να κάνουμε αλλαγές κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Κάνουμε το λάθος εδώ, καλά κυκλοφορήσαμε την μπάλα. Ναι, δεν πειράζει. Κάνουμε πολλά λάθη και τα εκμεταλλεύονται. Εκμεταλλεύονται τα λάθη μας οι αντίπαλοι. Θα το διορθώσουμε αυτό, να μην κάνουμε τόσο πολλά λάθη. Κυκλοφορούσαμε καλά την μπάλα, ένα λάθος. Και φάγαμε γκολ. Έντερσον στο βολέρ. Έψαξε να βρει το Ματέτα, αλλά τα κατάφερε. Είμαστε πάλι στη θέση άμυνας. Να κάνουμε την πρώτη μας αλλαγή με τον Ρίτσαρτς. Δεν έχει και μεγάλη σημασία τώρα. Έγινε το μάτι 1-4. Μειώνουμε λίγο το σκορ, 2-4. Ωραία αντεπίθεση εδώ. Δεν μπορέσαμε να τα εκμεταλλευτούμε αυτά τα στοιχεία του παιχνιδιού μας κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. 2-4. Είμαστε καλοί στις αντεπιθέσεις. Με 3 παλιές βγήκαμε μπροστά. Γκολ και θέαμα προσφέρουν αυτοί οι δύο ομάδες σήμερα. 2-5 είναι το σκορ, κυρίες και κύριοι. Τελικό του Community Shield. Για να δούμε μήπως υπάρχει ακόμα ένα γκολ στο τέλος.
Πρέπει να διορθώσουμε σίγουρα κάποια πράγματα στο παιχνίδι μας. Να έχουμε καλύτερη κατοχή, να μην κάνουμε λάθη. Να βγαίνουμε πιο γρήγορα μπροστά. Μια καλή σχετικά ευκαιρία εδώ με τον Έζε. Καθυστερήσει του παιχνιδιού. Τελικό σκορ 2-5, Crystal Palace Liverpool, για τον τελικό του Community Shield. Χάσαμε το κύπελλο. Δεν κάναμε καλή εμφάνιση, αν είναι η αλήθεια. Κάναμε πολλά λάθη. Οι αντίπαλοι μας το εκμεταλλεύτηκαν. Κρατάμε όμως τα καλά, μπορούμε να βγούμε στην αντεπίθεση. Και γρήγορα κιόλας, είδαμε 3 μπάλες, μπορούμε να βγάλουμε γκολ. Αν έχουμε καλύτερη κατοχή και διορθώσουμε τα λάθη στη συνέχεια, θα μπορούμε να διεκδικήσουμε πολλά πράγματα, πιστεύω. Και με τις μεταγραφές που θα γίνουν και με το ήδη υπάρχον ρόστερ, πιστεύω θα πάμε πολύ καλά. Οι φίλοι εδώ της Liverpool δεν γυρίζουν. Ο Van Dijk σηκώνει το κύπελλο. Έχουν στήσει ένα πανηγύρι οι παίκτες της Liverpool στο Wembley. Κάνανε μια πολύ καλή εμφάνιση. Κέρδισαν με μεγάλο σκορ. Αυτό ήταν για σήμερα. Θα τα πούμε εμείς σε ένα επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ και subscribe, like στο βίντεο για να ανέβουμε.